Στην Ελλάδα, όταν η παρέα μαζεύεται για να ψήσει, της αρέσει να ψήνει ποικιλία κρεάτων. Έτσι λοιπόν σήμερα θα σας δείξω μια ποικιλία ψητών χοιρινού κρέατος. Θα έχουμε κοντοσούβλια μικρά από χοιρινό κιλότο, στη σχάρα θα ψήσουμε μπριζόλες χοιρινού λαιμού, θα ψήσουμε πανσέτα χοιρινή και για να σπάσουμε και λίγο το χοιρινό θα ψήσουμε μοσχαρίσια μπιφτέκια που αρέσουν και πάρα πολύ στους μικρούς μας. Και βέβαια δεν θα μπορούσε να λείψει το λουκάνικο που αρέσει σε μικρούς και μεγάλους. Η παρέα, όπως είπαμε, πρέπει να είναι καλή. Εμείς πάντα έχουμε καλή παρέα. Συνήθως είναι η παρέα της οικογένειάς μας, που μέλος της οποίας της οικογένειας είναι και ο αδερφός μου. Πριν από λίγο έφτασε, τον καλωσορίζω. Χαίρετε. Ποικιλία χοιρινού λοιπόν για σήμερα. Κάτι που είχα πολύ καιρό να ψήσω και έτσι έφτασα πολύ γρήγορα. Έχω ετοιμάσει βέβαια και τα μυζηράκια να πιούμε ένα τσιπουράκι. Βέβαια. Τα προκαταρκτικά που λέμε. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά και σας ευχόμαστε καλά ψησίματα. Πάμε να τα δούμε. Καλά ψησίματα λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και στη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Θα ανάψουμε μεγάλη φωτιά γιατί έχουμε να ψήσουμε πολλά. Έχουμε να ψήσουμε και σε σχάρα και σε μικρές σούβλες. Εκτός από κρέας θα ψήσουμε και πατάτες. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα το βάζουμε στην κορυφή, βαμβάκι με ενόπνευμα. Και έτσι τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τα μεζεδάκια που ετοίμασε ο Ανδρέας για το τσιπουράκι μας είναι έτοιμα. Κυριαρχεί η ρεβιθάδα, τη βρήκαμε σε σούπερ μάρκετ, φαίνεται καταπληκτική, σπιτική. Βέβαια στους μεζέδες μας πάντοτε κυριαρχούν χόρτα, ελιές από την Κρήτη, χόρτα από τον κήπο μας, λάχανο σαλάτα. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, τα απλώνουμε στην ψισταριά μας. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Επειδή στην αρχή τα κάρβουνα εκπέμπουν μεγάλη θερμότητα, καλό είναι να τα σταχτώσουμε. Έχουμε κοσκινήσει στάχτη από προηγούμενα ψησίματα και καλύπτουμε με ένα λεπτό στρώμα τα κάρβουνα. Έτσι δεν έχουμε και αναφλέξεις. Και το ψήσιμο αρχίζει πρώτα με πατατούλες, λουκάνικα, κοντοσούβλια, μπιφτεκάκια για τα μικρά, μπριζόλα χοιρινή, λαιμό και οι πανσέτες μας. Και έτσι έχουμε μια ποικιλία χοιρινού κρέατος για ψήσιμο. Και έχουμε και το μπιφτεκάκι μας για να κάνει τη διαφορά. Τα μπιφτέκια τα ανασηκώνουμε πάντα όταν τα βάζουμε στη φωτιά. Καλό είναι να μπουν σε κρύα σχάρα για να μην κολλάνε. Και θα κάνουμε τακτικά γυρίσματα γρήγορα την πρώτη φορά. Η περιστροφή δεν χρειάζεται πολλά, ψήνονται από μόνο τους. Ο ψήστης ελέγχει πάντα ό,τι υπάρχει πάνω στη σχάρα. Τα υπόλοιπα δεν χρειάζονται. Συνεχίζονται τα γυρίσματα στα μπιφτέκια μας, αλλά και στις μπριζόλες.
Λίγο πριν κάποια από τα ψητά μας είναι έτοιμα, βάζουμε και ψωμάκι να ψηθεί με περιστροφή. Μια ποικιλία κρεάτων χοιρινό και μοσχαρίσιο με τα συνοδευτικά του σε σούβλες και σχάρα. Γυρίζουμε συνέχεια τα μπιφτεκάκια μας. Ψητά για όλα τα γούστα, για μικρούς και μεγάλους. Η περιστροφή δεν χρειάζεται ιδιαίτερο έλεγχο. Ετοιμάζουμε ένα σκορδέλαιο πολύ ισχυρό για να αλείψουμε τις φετούλες που ψήνονται με το ψωμί. Περίπου 2 σκελίδες σκόρδο με 50 ml ελαιόλαδο. Σκορδέλαιο στο ψωμάκι, αλλά και στην πατάτα μπορούμε να βάλουμε. Στην πατάτα απλά θα βάλουμε και λίγο λεμόνι μέσα στο σκορδέλαιο, γιατί ταιριάζει το λεμόνι στην πατάτα. Άρα εδώ πέρα έχουμε σκορδέλαιο με λεμόνι. Όλα τα πιστά μας είναι έτοιμα. Λουκάνικα, τα κουντοσουβλάκια θέλουν λίγο ακόμα. Η σχάρα είναι σχεδόν έτοιμα. Στη σχάρα είναι σχεδόν έτοιμα. Τελευταίο γύρισμα που κάνει ο Ανδρέας. Τα μπιφτεκάκια. Η σχάρα βέβαια θα ξαναγεμίσει, έτσι, γιατί έχουμε κι άλλα να ψήσουμε. Όπως και κουντοσούβλια έχουμε κι άλλα να ψήσουμε. Δεν είναι μόνο αυτά, δεν μας φτάνουν. Αυτά είναι για τον πρώτο γύρο. Σε 20 λεπτά με 25 η παρέα τρώει. Αυτά είναι για να μας ανοίξει η όρεξη. Λίγο σκορδέλαιο ακόμα στην πατατούλα. Και σε αυτό το στάδιο, επειδή είναι έτοιμη, λίγη ρίγανη. Η πατατούλα θα είναι υπέροχη, έχει πάρει ωραίο χρώμα, έχει αρωματιστεί, το κουντουσούβλι μας είναι έτοιμο, αλλά και τα υπόλοιπα. Το ψήσιμο βέβαια θα συνεχιστεί, γιατί όπως είπαμε αυτά είναι για τον πρώτο γύρο. Λίγο έξτρα σκορδέλαιο στο ψωμάκι μας που έχουμε ψήσει στη σούβλα και η ρίγανη απαραίτητη να δώσει γεύση και η μπριζολίτσα να τα σκεπάσει όλα αυτά. Το κοντοσούβλι μας είναι έτοιμο και αυτό, καλοψημένο, ζουμερό, όπως είναι πάντα από την περιστροφή. Οι πατατούλες μας και το λεμονάκι πάνω από όλα αυτά για να δώσουμε έξτρα γεύση μαζί με αλατορίγανη. Για να δοκιμάσουμε τα μπιφτεκάκια. Δημητράκη, πάρε εσύ μεζέ. Τα μπιφτεκάκια είναι ωραία. Εδώ μπορούμε να τα κόψουμε, να τα τεμαχίσουμε για να πάρουν όλοι τον ίδιο μεζέ. Εδώ δεν τρώμε μερίδες, μοιραζόμαστε. Πάρε Δημητράκη, ποιο θέλεις? Δημήτρη. Οι πανσετούλες το ίδιο, κομμένες. Και τι να πρωτοδοκιμάσεις? Τα μπιφτέκια που είναι πολύ ζουμερά. Ό,τι έχει μεράκι ο καθένας. Έτσι ακριβώς. Λουκάνικο. Λουκάνικο. Πανσέτα. Αυτό είναι το καλύτερο, φίλοι μου. Ποικιλία κρεάτων. Σήμερα σας δείξουμε μια ποικιλία χοιρινού κρέατος. Ελάτε Δημητράδες, πάρτε, απλώστε χεράκια. Έτσι, μπράβο. Για δοκιμάστε. Τελείω. Μπράβο. Δημητρά. Δήμητρα. Έλα Δημητρούλα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν σε όλους και από μένα.